αρχαιολόγοι ανακάλυψαν ένα ασυνήθιστο έβριμα που συνδέεται με τη λεωγραφική κουλτούρα σε ένα πολωνικό νεκροταφείο του 17ου αιώνα. Πρόκειται για έναν γυναικείο σκελετό θαμμένο με ένα δρεπάνι τοποθετημένο στο λαιμό του, καθώς και ένα λουκέτο στο μεγάλο δάχτυλο του αριστερού της ποδιού. Οι ιστορίες για πλάσματα που μοιάζουν με βαμπύρ χρονολογούνται πριν από τουλάχιστον 4.000 χρόνια στην αρχαία Μεσοποταμία. Σύμφωνα με ορισμένους μύθους, τα πλάσματα αυτά ήταν αναζωογονημένα πτώματα που σηκώνονταν από τον τάφο και λαιλατούσαν τους ζωντανούς. Φυσικά, ο φόβος που προκαλείται από την υποτιθέμενη ύπαρξη τέτοιων πλασμάτων ενέπνευσε πολλές διαφορετικές προσεγγίσεις για να διασφαλιστεί ότι οι νεκροί θα παραμείνουν νεκροί. Οι πρώτοι πρώιμοι μεσαιωνικοί τάφοι στην περιοχή κοντά στο Μπιτγκός ανακαλύφθηκαν μεταξύ 2005 και 2009, όπου ανακαλύφθηκαν κοσμήματα, ημιπολίτιμη λίθη και άλλα ευρήματα. Ο Ντάριους Πολίνσκι του Πανεπιστημίου Νίκολας Κοπέρνικους ηγήθηκε της αρχαιολογικής ομάδας που επέστρεψε στην περιοχή νωρίτερα φέτος με την ελπίδα να ανακαλύψει περισσότερα αντικείμενα. Καθώς αυτό δεν συνέβη, έστρεψαν την προσοχή τους σε ένα κοντινό νεκροταφείο του 17ου αιώνα στο χωριό Πιέν. Τότε ήταν που οι ερευνητές ανακάλυψαν τον τάφο που περιείχε το γυναικείο σκελετό. Σύμφωνα με τον Πολίνσκι και άλλα παραδείγματα τάφων κατά το βαμπύρ έχουν βρεθεί στην Πολωνία. Ωστόσο αυτό το τελευταίο έβριμα είναι μοναδικό, ενώ υπήρξαν αναφορές για ανθρώπους που έβαζαν δρεπάνια κοντά σε έναν τάφο για να εμποδίσουν τους δαίμονες να εισέλθουν στο σώμα, η τοποθέτηση αυτού του δρεπανιού ήταν διαφορετική. Δεν ήταν ξαπλωμένο, αλλά τοποθετημένο στο λαιμό με τέτοιο τρόπο, ώστε αν ο νεκρός προσπαθούσε να σηκωθεί, πιθανότατα το κεφάλι του θα είχε κοπεί ή τραυματιστεί. Όσο για το λουκέτο στο μεγάλο δάχτυλο του ποδιού, αυτό συμβολίζει την αδυναμία επιστροφής του νεκρού. Ένα άλλο ασυνήθιστο χαρακτηριστικό είναι ότι ο σκελετός φαίνεται να ανήκει σε γυναίκα υψηλής κοινωνικής θέσης, δεδομένης της φροντίδας με την οποία θαύτηκε. Υπήρχαν επίσης υπολείμματα από μεταξωτό καπέλο στο κεφάλι της, το οποίο δεν θα ήταν προσιτό για ένα μέλος της κατώτερης τάξης. Όσο για το γιατί είχε θαυτεί με τέτοιον τρόπο, ο Πολίνσκι είπε ότι είχε πολύ εμφανή προεξέχοντα μπροστινά δόντια. Αυτό μπορεί να έκανε την εμφάνισή της αρκετά διαφορετική, ώστε να θεωρήθηκε μάγισσα ή βρικόλακας από δυσιδαίμονες ντόπιους.